σήμερα είναι η μέρα απολογισμού, ουσιαστικά απολογισμού θητείας της Δημοτικής Αρχής. Για ολόκληρη τη θητεία δεν έχει άλλο απολογισμό και γι' αυτό η μέρα είναι ιδιαίτερα σημαντική. Δυστυχώς η εικόνα του Δημοτικού Συμβουλίου, και ξεκινάω με αυτή την παρατήρηση, είναι τραγική. Η μέρα απολογισμού, το σημαντικότερο Δημοτικό Συμβούλιο όσον αφορά το τι απολογούμαστε σαν Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι όλοι μας, στο τι απολογούμαστε στον κόσμο ότι επιτύχαμε σε αυτή τη θητεία, σε αυτή τη δημοτική περίοδο, και υπάρχει στο Δημοτικό Συμβούλιο απουσία 11 Δημοτικών Συμβούλων από τους 27. Δεν μου έχει ξανατύχει, σε όλα μου, τέταρτη θητεία στα έδρανα, δεν μου έχει ξανατύχει απολογισμός με τέτοια εικόνα. Είναι πραγματικά τραγική και από τις δύο πλευρές των εδράνων, και θα ήθελα να το πω. Επίσης, δεν μπορώ πάλι να μην σχολιάσω ότι σήμερα είναι η ευκαιρία και για τους προέδρους και για τους δημότες μπορούν να πάρουν το λόγο και να τοποθετηθούν. Και μάλιστα να θίξουν ζητήματα. Βλέπουμε ότι και το κοινό, δεν υπάρχουν πάρα πολλοί πολίτες που συμμετέχουν, αλλά βλέπουμε και ανθρώπους που έχουν εκφράσει τον ενδιαφέρον τους για τα κοινά και μάλιστα για να διεκδικήσουν τη δημοτική καρέκλα, τη δημοτική εξουσία. Βλέπουμε ότι απουσιάζουν ακόμα και αυτοί. Δεν μπορούσα να μην το πω. 4 χρόνια λοιπόν συνάδελφοι, ήδη, και 2 μήνες εξτρά, δηλαδή μια πλήρη πρώην θητεία. Μια θητεία η οποία συμβάδιζε από την αρχή της με την αρχή του ΕΣΠΑ σε όλες τις μορφές του, όπως τα έργα της περιφέρειας, τα Λίντερ Αλληλείας, το ΕΠΕΡΑ, το ΙΝΤΕΡΕΓ, το αυτοδιοικητικό πρόγραμμα Φιλόδημος, το οποίο δημιουργήθηκε μετά από 10 χρόνια που είχε σταματήσει ο Θησέας. Για 10 χρόνια δεν είχαμε αυτοδιοικητικό πρόγραμμα και λειτουργήσε για πρώτη χρονιά. Και το αποτέλεσμα στο τέλος αυτής της θητείας, θεωρώ ότι δεν έχουμε ολοκληρωμένα έργα, ούτε καν σε εξέλιξη πολλά, και τα εξαγγελθέντα είναι αρκετά λίγα με αβέβαιο αποτέλεσμα, με αβέβαια επιτυχία. Και επίσης πολλά από αυτά τα έργα έχουν μελέτες με προβλήματα που βάζουν σοβαρό ερωτηματικό, αν τελικά γίνουν, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα που θα φέρουν, αν δηλαδή ο κόσμος θα ευχαριστηθεί αυτά τα έργα όταν θα γίνουν. Αυτό συνέβη γιατί δεν έγινε κατανομή έργων και στόχων και προτεραιοτήτων στην αρχή της θητείας, ώστε να συνταχθούν μελέτες από την αρχή και να οριμάσουν, ώστε να διεκδικηθούν έργα σε όλους τους τομείς, αλλά έργα σωστά και ολοκληρωμένα, και να μπορέσει έτσι η ναυπακτία να κερδίσει τους πόρους που θα μπορούσε να κερδίσει σε αυτή τη δημοτική περίοδο από μια δημοτική αρχή η οποία ήταν και φιλικά προσκύμενη στην κυβέρνηση, και δεν το λέω αρνητικά. Ήσασταν φιλικά διακείμενοι στην κυβέρνηση και μπορούσατε να χτυπήσετε πολλές πόρτες και να διεκδικήσετε πόρους όπως ελάχιστη δήμη σε όλη την Ελλάδα. Η λειτουργία σας αυτή έχει τραβήξει το επίπεδο λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου προς τα κάτω. Πλήρης απαξίωση, αντί να ασχολείστε με αυτά που λέει κάποιος, αν είναι σωστό ή λάθος, ασχολείστε με ποιος το λέει. Έτσι έχουμε επανειλημμένα επεισόδια στο Δημοτικό Συμβούλιο με χαρακτηρισμούς και προσβολές χωρίς να στηρίζονται με στοιχεία, και το Προεδρείο να, πολλές φορές πρόεδρε, να μην θέλει να υπερασπιστεί τη διαδικασία και το ρόλο του. Μερικές φορές βάζει κάποια ζητήματα ψευτοτυπικότητας όταν η ουσία των θεμάτων είναι αλλού. Σε επίπεδο διαφάνειας οι μαύρες σελίδες είναι πολλές. Θυμίζω, η παραλαβή των τουριστικών οδηγών της ντροπής των 200.000 ευρώ που καταψηφίστηκε στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο και το ξαναπαναφέρατε μέχρι να περάσει με μάχη με χρυσασχάτων για έντυπα και φυλάδια που βέβαια είχαν ξεκινήσει από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, αλλά εσείς τα παραλάβατε και τα θυμάστε όλοι τα γεγονότα. Το θέμα των υπορτιμολογήσεων σε τοπική εφημερίδα με άλλη ιδιοκτησία βέβαια, που μετά από 2-3 χρόνια δεν έχουμε καμία ενημέρωση και καμία εικόνα τι έγινε και ποιος ήταν υπεύθυνος και αν υπήρξε τελικά στο μέγεθος αυτό το οποίο αναφέρθηκε. Οι προκλητικές απευθείας αναθέσεις, ειδικά στην τελευταία Νόστος που οδήγησε στο ντροπιαστικό αποτέλεσμα για την πόλη με το τέλος της Νόστος, που ήταν η καλύτερη ιδέα, δήμαρχη, που είχατε στη θητεία σας και τελικά γύρισε μπούμεραγκ, όχι για σας, γύρισε μπούμεραγκ για τον ίδιο το Δήμο.
Ξέφραγω αμπέλι στις δαπάνες με μηδονικό έλεγχο και να πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Θα αναφέρω τον ηλεκτροφωτισμό και την καθαριότητα των τομέων αυτών, όχι για άλλο λόγο, αλλά γιατί εκεί δεν υπάρχει δικαιολογία της μείωσης των κρατικών πόρων. Γιατί ξέρετε, εκεί τα έσοδα του Δήμου για τον ηλεκτροφωτισμό και την καθαριότητα είναι από το λογαριασμό της ΔΕΗ, από τον πολίτη. Λες και δεν είστε η δημοτική αρχή που εσείς διοικείτε. Εσείς τους βάζετε εκεί στις θέσεις. Εσείς κάνετε κατανομή του προσωπικού. Εσείς ορίζετε προϊσταμένους. Και αν μου πείτε ότι οι προϊστάμενοι και οι διευθυντές βγαίνουν με μόρια, σας καταθέσανε τις παραιτήσεις τους. Αφού λοιπόν δεν σας αρέσουν, γιατί δεν αποδέξετε τις παραιτήσεις και να κάνετε ανακατανομή αρμοδιοτήτων? Ποιος διοικεί? Δεν μπορεί να διαμαρτύρεστε για τους υπαλλήλους, ενώ εσείς είστε διοίκηση. Η ΔΕΗ, αν συνεχίζει να βουλιάζει όπως και πριν, και δεν εννοώ επιθύμη σας, αλλά διαρκώς έχουμε μια πτωτική πορεία λίγο, η κατάστασή της χειροτερεύει και δεν παίρνετε σοβαρές αποφάσεις να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν είναι επιτυχία το να καταφέρουμε κάθε φορά όποιος διοικεί να πετάξει τον μπαλάκι και να πει ουφ, δεν έσκασε σε μένα, ας σκάσει τον επόμενο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Δεν είναι εικόνα της ΔΕΗ δικό σας δημιούργημα. Είναι από την έναρξή της στημένη λάθος, αλλά όμως αυτή η λάθος πορεία συνεχίζει και λίγο, πάμε όλο ένα και χειρότερα. Τι περιμένουμε δηλαδή? Δείξατε ενδιαφέρον, μετά το δεύτερο χρόνο, στον τρίτο χρόνο της θητείας σας, δείξατε ενδιαφέρον για να έχουμε μια καλύτερη τιμολογιακή πολιτική για τη γέφυρα, για τους πολίτες, για τους εργαζόμενους, για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, για τους αυτούς που πηγαίνουν στα νοσοκομεία, για να πετύχουμε μια καλύτερη τιμολογιακή πολιτική. Κάτι το οποίο έχει γίνει και επί θητείας Μπουλέ, όπου έγιναν οι συναντήσεις, έγιναν οι διεκδικήσεις και είχαμε τότε βελτιώσει κάποια πράγματα, γίναν τα 10 Σαββατοκύριακα, τα Σαββατοκύριακα μάλλον με το δεκάωρο, έγινε το δίωρο το αλερετούρ, τρίωρο τότε κτλ. Και ενώ λοιπόν ξεκινήσατε μια διεκδίκηση, την οποία σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο στήριξε με σκοπό να πάρουμε κάτι καλύτερο, και ενώ όταν πήραμε την απόφαση εδώ μας είπατε να βάλουμε μέσα και να συζητήσουμε και την πολιτική των χορηγιών της γέφυρας, και σας είπαμε τότε το θέμα των χορηγιών της γέφυρας, αν θέλετε θα το συζητήσουμε χωριστά, είναι άλλο θέμα, και να το φέρετε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν το φέρατε ποτέ. Και κατά δική σας προέκταση, χωρίς να το γράφει πουθενά η απόφαση, έχετε ξεκινήσει ένα πόλεμο σε οποιονδήποτε παίρνει χορηγία από τη γέφυρα. Από πού? Με ποια απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου? Πουθενά. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Και με ποιους τελικά τα βάζαμε? Τα βάλαμε με τους δικούς μας ανθρώπους. Με τα μέλη των αθλητικών και πολιτιστικών συλλόγων, οι οποίοι, τι είναι και αυτοί, ασχολούνται με τα κοινά σε δύσκολους καιρούς και προσπαθούν να κάνουν κάτι και αυτοί για αυτό το οποίο, για το ρόλο που έχουν. Και εμείς δεν τους λέμε, μην παίρνετε χρήματα από οπουδήποτε, από εκεί και από εκεί. Και επειδή παίρνουν πόλεμο. Βέβαια, ο πόλεμος όχι παντού και όχι σε όλους. Ανέφερε το παράδειγμα και ο κύριος Μπουλές πριν. Χορηγός η γέφυρα στην εκδήλωση της Αλκυόνης, παρουσία δημάρχων, αντιδημάρχων κτλ. Ομιλητές η γέφυρα κτλ. Εκεί συμμετέχουμε. Συμμετέχει σε εκδήλωση των ΕΛΤΑ κάποιοι άλλοι. Δύο λεπτά, κύριε Γκούλα, δύο λεπτά ακόμα. Τα ξεχνάμε αυτά. Κύριε Γκούλα, δύο λεπτά έχετε ακόμα. Ναι, ευχαριστώ. Τελειώνω. Αποτέλεσμα λοιπόν, απώλεια πόρων. Τι κάναμε τελικά με αυτό, με αυτή την πολιτική των χορηγιών? Καταφέραμε εκδηλώσεις οι οποίες θα χρηματοδοτούσε η γέφυρα. Καταφέραμε τους αγώνες βόλεϊ πανελλαδικούς, που ήταν ιδέα ανθρώπων του αντιρίου, των αθλητικών συλλόγων του αντιρίου, που πήγαν στο δήμαρχο και του είπαν: Δήμαρχε, έχουμε αυτή την πρόταση από τη γέφυρα να καλύψει τα έξοδα και να κάνουμε τους πανελλήνιους αγώνες βόλεϊ στο αντίριο. Τελικά, όχι, λέτε, όχι στη γέφυρα. Πληρώσαμε τώρα δύο χρονιές, κάνα 40.000 φέτος και δεν ξέρω πόσα πέρυσι. Μαζί με λοιπόν με όλα τα υπόλοιπα έχουμε καταφέρει να πληρώσουμε αυτά που θα πληρωνόντουσαν από χορηγίες της γέφυρας, ο Δήμος, σχολικές επιτροπές κτλ. 150 χιλιάρικα στο τέλος της θητείας, θα έχουμε φτάσει 150 χιλιάδες με 200 χρήματα, τα οποία θα μπορούσαμε να είχαν πάρει από χορηγίες, τα πληρώνει ο Δήμος. Γιατί έχουμε λεφτά? Δεν έκανα, συνήθως κάνω αναφορά και στα θετικά της Δημοτικής Αρχής. Έχει κάνει θετικά η Δημοτική Αρχή. Δεν μου αρέσει ποτέ να λέω ότι τα πράγματα είναι μηδέν, έτσι, ή ότι δεν έγινε τίποτα. Φυσικά και γίναν πράγματα. Φυσικά υπάρχουν στη Δημοτική σας παράταξη και άτομα
τα οποία ενδιαφέρονται για ένα καλό αποτέλεσμα, ενδιαφέρονται ας πούμε για τα προβλήματα του κόσμου, έτσι, και πετύχατε πράγματα, ανέφερε και ο κύριος Μπουλές 2-3 και καλώς έκανε θεωρώ για πρώτη φορά που ανέφερε και ανέφερε τα έργα που κάνατε στα σχολεία, στα προάβλια, τα οποία ήταν σημαντικές παρεμβάσεις. Εγώ να προσθέσω το ειδικό σχολείο και τα λοιπά αυτά που είπε, αλλά να προσθέσω και ότι κάνατε και αξιοπρεπείς εκδηλώσεις για την αυμαχία σε όλη την πορεία των πραγμάτων, στο ότι στείλατε με δικαιοσύνη πολλές φορές, υπήρξε δικαιοσύνη, τουλάχιστον εγώ αυτό που ξέρω από προέδρους των χωριών, στο πώς στείλατε τα μηχανήματα όταν τα στέλνατε για τους καθαρισμούς κοινοχρήσεων των χώρων στα χωριά, και πραγματικά δεν μπορώ να το κρύψω. Υπήρξαν και θετικά λοιπόν αρκετά στοιχεία, αλλά από τη στιγμή που εσείς παρουσιάσατε μόνο τα θετικά και δεν κάνατε την αυτοκριτική σας, δεν μπορώ κι εγώ να σας παρουσιάσω μόνο τα θετικά και να παρουσιάσω μόνο τα αρνητικά. Θα ήταν ιδιαίτερα ευχάριστο να φτάσουμε σε ένα σημείο πολιτισμού η συμπολίτευση να παρουσιάζει τα αρνητικά και η αντιπολίτευση να παρουσιάζει τα θετικά.